Δυναμικές προπονήσεις σε υψηλό επίπεδο πραγματοποιούνται καθημερινά στις εγκαταστάσεις του Σαρακινού στο Βόλο. Ο τηλεοπτικός φακός του Άστρα βρέθηκε στις υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις της ομάδος του Σαρακινού και οι υπεύθυνοι της ομάδος, αρχισγενομένης από τον πρόεδρο κ. Γκλαβίνη, αναφέρθηκαν στο καθημερινό πρόγραμμα τη μεγάλη προσπάθεια που επιτελείται για την ομάδα τα τελευταία χρόνια με την οικονομική κρίση και τώρα την υγειονομική, καθώς επίσης και τη σημαντική δουλειά που επιτελείται σε επίπεδο ακαδημιών. Λεφτά επιχορηγήσεις από το κράτος ούτε από την Ένωση δεν υπάρχουν. Η ομάδα στα τοπικά πρωταθλήματα θέλει κάποια έξοδα, τα οποία συνδράβουμε εμείς η διοίκηση που είναι στο σύλλογο και ταυτόχρονα από χορηγούς της πόλης μας. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε για ό,τι είναι καλύτερο για τους αθλητές, προσπαθούμε για τον εραστέχνη αθλητή, για τις ακαδημίες μας. Φτιάξαμε ένα γήπεδο μαζί με την περιφέρεια σε συνεργασία, το οποίο είναι 7ης γενιάς και είναι το καλύτερο της περιοχής μας και ευελπιστούμε να βγουν νέοι αθλητές, καλοί ποδοσφαιριστές, καλοί άνθρωποι. Γι' αυτό το λόγο θα ήθελα να έρθουν καινούργια παιδιά, να γνωρίσουν το γήπεδο, να το χαρούνε και να είναι κοντά στο σύλλογο του Σαρακινού, ο οποίος από καιρό έχει βγάλει πολύ καλούς ποδοσφαιριστές και επαγγελματίες. Οι ηλικίες ξεκινάνε από 5 χρονών έως 14-15. Η ομάδα του Σαρακινού τα τελευταία χρόνια γίνεται μεγάλη προσπάθεια από το Σύλλογο, η οποία έχει καταφέρει να κάνει πολλά πράγματα, τα οποία με βοήθεια από την περιφέρεια του κ. Αγοραστού και της κ. Κολυνδρίνη έχει δημιουργηθεί ένα νέο γήπεδο με νέες εγκαταστάσεις που παρέχει στους αθλητές ό,τι πιο εξυγχρονισμένο υπάρχει. Η διοίκηση προσφέρει στους ποδοσφαιριστές ό,τι χρειάζεται σε έναν εραστέχνη ποδοσφαιριστή. Από εκεί και πέρα γίνεται μια προσπάθεια νέα με τις ακαδημίες. Έχουν επιλεχτεί οι καταλληλότεροι από ό,τι πιστεύω αυτή τη στιγμή στη Μαγνησία. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς που είναι δίπλα στην ομάδα και έχουν βοηθήσει στο έπακρο. Έχουν δημιουργηθεί νέες εμφανίσεις, μας έχουν χορηγήσει υλικό για τους αθλητές και είναι δίπλα στην ομάδα. Φέτος λοιπόν είμαστε τυχεροί, όλοι εδώ που είμαστε στο Σαρακινό, από τους παράγοντες, προπονητές, ποδοσφαιριστές, που έχουμε ένα γήπεδο το οποίο οι εγκαταστάσεις ζηλεύουν αρκετές ομάδες στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι και πιστεύω ότι θα γίνουν και άλλα σημαντικά έργα στο Σύλλογο και θα είναι τυχεροί οι άνθρωποι που θα είναι παρόν σε αυτές τις ενέργειες που θα γίνουν στο γήπεδο. Από τις ακαδημίες είμαι εδώ πέρα. Έχω παίξει από μικρός εδώ πέρα. Έχω παίξει σε πολλές ομάδες αφού έφυγα από το Σαρακινό. Ξαναγύρισα στην ομάδα. Το γήπεδο, όπως το ξέρουμε όλοι, ήταν πολύ χάλια. Καταφέρανε και το φτιάξανε πολύ ωραίο. Πλαστικό, μια χαρά. Έχουμε τον καλύτερο πρόεδρο. Η ομάδα του Σαρακινού ιστορική για την πόλη του Βόλου και όσοι την πλαισιώνουν δηλώνουν ότι θα συνεχίσουν να στηρίζουν την όλη προσπάθεια και σε κάθε περίπτωση να αναδεικνύουν τα ποδοσφαιρικά ταλέντα της Μαγνησίας.